Μωρό μου, έχω μεγάλες κάβλες. Η γυναίκα μου είπε πως είσαι απροπόνητος. Γι' αυτό και φρόντισα να φέρω μαζί μου ένα μεγάλο αγκούρι και πολλές κρέμες. Έλα, πάμε μέσα. Κατέβασε γρήγορα τα παντελόνια σου. Ετοιμάσου να δεχτείς τα 36 εκατοστά μου. Oh, yeah, right in your throat. Σε λίγο θα έρθει ο Αχμέντ, ο πεοδαμαστής, που του αρέσει να καρφώνει. Δεν διστάζει να προκαλέσει πόνο και φωνάζει όταν σκοράρει. Κάντε άκρη να περάσει η πούτσα μου. Πες του Χάρη ότι έχω να γαμίσω 2 μήνες και έχω πεθάνει στην κάβλα. Θα του το πω. Αλλά με τρόπο, γιατί θα τρομάξει. Ο μαύρος θέλει να σου κάνει τον κόλλο σου ρωτήρι. Ωραία. Πες του ότι εδώ κοντά έχει ένα γαμιστρώνα και μαλακοκάβλικο ασανσέρ. Τον γάμισες καλά. Του έκανα τον κόλλο Κόσοβο. Χάρη, πριν μπεις μέσα, θα ήθελα να σου ανακοινώσω ότι η τσόντα στην οποία συμφώνησες να πρωταγωνιστήσεις ακυρώθηκε. Το Υπουργείο Πορνείας που θα τη χρηματοδοτούσε έκρινε τον συμπροταγωνιστή σου Μούνι σεξουαλικά ανίκανο και πιστεύει πως η ταινία θα αποτυχήσει πρακτικά στο Porn Office. Τώρα κάτσε να σου εξηγήσω γιατί βρισκόμαστε εδώ. Έχεις κατηγορηθεί από το Υπουργείο για παράνομη ερωτική επαφή με όλα τα αρσενικά όντα, ζώα και ανθρώπους στο Hogwarts. Λοιπόν, Τραβελή, όπως βλέπεις είναι δύσκολα τα πράγματα. Ελπίζω να τη βγάλεις καθαρή. Άντε, σταμάτα να ψολαρμενίζεις και τράβα μέσα. Παπάρι Καπότερ του Γιάννη και του Μιχάλη. Κατηγορείσαι για παράνομο προχτικό σεξ με καθηγητές σου και αρσενικά ζώα, ενώ φοιτούσες πέρυσι στο πρότυπο σχολείο μαγείας Hogwarts. Αν κρυθείς ένοχος, θα τιμωρηθείς με 30 ετή φυλάκιση σε φυλακές Θηλαίων. Με 2 λόγια, δεν θα ξαναφάς πούτσο για 30 χρόνια. Τι γίνεται, ποιος πούστης τολμάει να με διακόψει? Ήρθε ο γκόμενός μου να με σώσει. Εγώ είμαι ο πούστης που τολμάει. Καρβέλας Ντάμπλντορ του Σπύρου και του Γιώργου. Καρβέλας, τι όνομα είναι αυτό? Γέλα παλιό πούστη. Αν όμως βάλω το καβλωρά πάνω μου στην τρυφερή κολότρυπά σου, θα σου πω εγώ. Μπορεί να έχω περίοδο, αλλά δεν φοβάμαι να σε ξεπετάξω μπροστά σε όλους. Δεν ξέρω αν το έχεις καταλάβει ή όχι, αλλά βρίσκεσαι σε δικαστήριο και όχι σε πορνείο. Αν ξαναπείς βρωμόλογα, θα πάρω φόρα με την μπούτσα μου και θα στοχεύσω την ξεσκισμένη κολοτρυπίδα του Παπάρι Καπότερ. Θα του τον χώσω τόσο μέσα που θα είναι σαν να ξαναβλέπει την ταινία Σεξολοθρευτής 3 η ημέρα της τύσης. Λοιπόν, καρδιόλιδες, για να μπούμε λίγο στο θέμα. Παπάρι, που ήσουν το βράδυ της 23ης Σεπτεμβρίου, έκανα τρίο με το γιο σου και τον πατέρα σου. Νεαρέ τη Βίτορα, πρόσεχε τα λόγια σου, αλλιώς θα αρχίζω να ξεσκίζω κολάρες. Τι να ξεσκίσεις εσύ ρε με το τυρογαριδάκι που κουβαλάς? Φίνες παιδιά, φίνες είναι, μην τον ακούτε. Από τον πολύ πούτσο δεν ξέρει τι λέει. Αφού με έχει γαμίσει, πώς δεν ξέρω? Τι, Και μας το έπαιζε και άντρας ο πούστης ο Φούλης. Μην το πιστεύετε, τον έχω τεράστιο και δεν είμαι γκέι. Έχω γαμίσει 3 καμήλες, 6 αντιλόπες και 2 αρκούδες. Αλλά ποτέ δεν έχω γαμίσει τον παπάρι. Είσαι ψεύτης γαμημένε καλλιόλι παλιό μου ναρχιδόμπαλο. Βούλωσέ το ή σου αυξάνω την ποινή στα 50 χρόνια. Κοίταξε να δεις. Δεν έχει ιδιαίτερη σημασία αν είσαι γκέι ή όχι. Έχει μεγάλη σημασία. Γιατί αν γίνει κάμια παρεξήγηση, η γυναίκα μου θα με στηρώσει. Τέλος πάντων, κοίτα, έφερα μια μάρτυρα για να αποδείξει ότι ο Χάρη δεν έχει έρθει σε σεξουαλική επαφή ούτε με κάποιο καθηγητή του ούτε με κάποιο ζώο. Αντιθέτως, σέβεται τους καθηγητές του και είναι μεγάλος φιλόζωος. Λοιπόν, τι θα γίνει? Έχεις ένα κρυό κολοκαριόλι? Όποιος θεωρεί ένοχο τον Παπάρι να σηκώσει το χέρι του. Ένοχος ο Πεορούφης, ένοχος! Κατεβάστε τα χέρια. Τώρα, όποιος θεωρεί ότι ο Παπάρι είναι αθώος, να σηκώσει το χέρι του. Αθώος ο πούστης, αθώος! Αθώος γιατί με πέρασε για άντρα και με βίασε. Αθώος γιατί κάνει καλές πίπες. Υποσημείωση. Έχω αλλάξει φίλο, αλλά την πούτσα την κράτησα. Αθώος ο ένοχος κατηγορούμενος. Μπράβο μαλάκες, είστε όλοι ηλίθιοι. Μωρό μου μέσωσες. Τι? Μαγνοή?